Γεια σας και καλώς ήρθατε. Η καθημερινότητά μας είναι γεμάτη από προβλήματα και δυσκολίες, αγωνία, άγχος, φόβοι και φοβίες, ανησυχίες, αϊπνία, δυσκολίες στην επικοινωνία και στην κατανόηση, παρεξηγήσεις και στενοχώριες, θυμός και πολλά άλλα, που αν φτιάχναμε μια λίστα θα ήταν ατελείωτη. Οι 8+1 δρόμοι ζωής είναι μηνιαία μαθήματα που βήμα-βήμα σε βοηθούν να κτίσεις μια προσωπικότητα απαλλαγμένη από προβλήματα σαν αυτά που είπαμε προηγουμένως και έτοιμη να αντιμετωπίζει εύκολα και με επιτυχία τις προκλήσεις της ζωής. Το ερώτημα είναι από πού προέρχονται όλα αυτά τα προβλήματα και πώς μπορούν να ξεπεραστούν μία για πάντα. Η ψυχολογία επιδιώκει να εξηγήσει και να αναλύσει τα συναισθήματα και τη συμπεριφορά, ώστε να βοηθήσει τους ανθρώπους να αντιμετωπίζουν την πληθώρα των προκλήσεων που παρουσιάζονται. Τα περισσότερα προβλήματα προέρχονται από δύο παράγοντες. Πρώτη περίπτωση είναι τραυματικές εμπειρίες του παρελθόντος. Παραδείγματος χάριν σωματική κακοποίηση, παραμέληση, συνεχείς διαπληκτισμοί και συγκρούσεις με το περιβάλλον, απώλεια αγαπητών προσώπων ή ζώων, αποτυχίες, απώλεια εργασίας κλπ. Πολλές φορές, ακόμα και αθώα περιστατικά μπορεί να αποτελέσουν αιτία για να πληγωθεί κάποιος. Τρίτη περίπτωση προέρχεται από το πώς ο καθένας μας αντιλαμβάνεται και μεταφράζει μέσα του τις εμπειρίες της ζωής. Κάποιον σε ηλικία 16 ετών, για παράδειγμα, τον έδιωξαν οι γονείς του από το σπίτι. Αυτός έγινε ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας. Κάποιος άλλος μπορεί να κατέφευγε στα ναρκωτικά ή στον αλκοολισμό. Οι διάφορες εμπειρίες της ζωής κάνουν ασυνείδητα τον άνθρωπο να προσαρμόζεται στα νέα δεδομένα, θετικά ή αρνητικά, υιοθετώντας κάποιες συμπεριφορές. Αυτές εγκαθίστανται συνήθως, αλλά όχι αποκλειστικά, στην παιδική ηλικία και έχουν σκοπό να προστατεύσουν τον άνθρωπο. Όμως αυτές οι συμπεριφορές είναι σαν τους φόρους. Όταν μπαίνουν, δύσκολα απαλλασσόμαστε από αυτές, όταν πια δεν είναι απαραίτητες. Αυτές οι συμπεριφορές εμποδίζουν την ελεύθερη έκφρασή μας και γίνονται αιτία νέων πληγών. Για παράδειγμα, αν ένα παιδί τιμωρηθεί για κάποιο λάθος του και εξευτελιστεί μπροστά στους συμμαθητές του, μπορεί να αναπτύξει την τάση να συγκαλύπτει τα λάθη του. Αργότερα μπορεί να κρύβει προβλήματα που παρουσιάζονται στις σχέσεις του και αντί να τα λύνει, αυτά να συσσωρεύονται και κάποια στιγμή η σχέση εκρήγνεται. Μπορεί ενδεχομένως στην εργασία του να κρύβει λάθη που έκανε. Αυτά να συσσωρεύονται προς ζημία της εταιρείας και αυτό τελικά να του στοιχίσει τη θέση του, αν είναι υπάλληλος, ή την ίδια την εταιρεία, αν είναι δική του. Ένα άλλο σχήμα συμπεριφοράς έχει να κάνει με το πώς ο άνθρωπος βλέπει τον κόσμο. Για παράδειγμα, μία γυναίκα που κακοποιήθηκε από τον πατέρα της μπορεί να βλέπει κάθε άντρα ως εκμεταλλευτή. Είναι σκληρή και δεν καταφέρει να έχει καλές φιλικές σχέσεις με άντρες. Τώρα, μια ειδική κατηγορία τραυματικών εμπειριών προέρχονται από πιθανή ανικανότητα ή αδιαφορία ή αδυναμία των γονέων να ικανοποιήσουν κάποιες βασικές ανάγκες του παιδιού. Συνήθως, όταν οι ρίζες των ψυχικών τραυμάτων είναι τέτοιες, παραμένουν κρυμμένες από τη συνείδηση. Έτσι ο άνθρωπος, χωρίς να το γνωρίζει, έχει πάψει να αναπτύσσεται συναισθηματικά. Τα διάφορα σχήματα συμπεριφοράς που αναπτύχθηκαν για να μας προστατεύσουν είναι πλέον εμπόδια στην ανάπτυξη και την ευημερία μας. Λειτουργούν στη ζωή μας ως φίλτρα, μέσα από τα οποία βλέπουμε τη ζωή. Αυτά τα φίλτρα αλλοιώνουν την εικόνα που έχουμε και την πραγματικότητα και δεν μας αφήνουν να γνωρίσουμε την αλήθεια για το ποιοι πραγματικά είμαστε, ποιες πραγματικά είναι οι δυνατότητές μας και τι μπορούμε να καταφέρουμε. Απαντήστε στο εξής ερώτημα. Πιστεύεις ότι αξίζεις περισσότερο από όσο φαίνεται στους άλλους? Πιστεύεις ότι μπορεί να καταφέρεις περισσότερα από όσα έχεις πετύχει μέχρι τώρα ή ότι έχεις κάνει περισσότερα από όσα σου έχουν αναγνωρίσει? Οι περισσότεροι άνθρωποι θα έλεγαν ναι και έχουν απόλυτο δίκιο. Μέσα σου κρύβεται ένας γίγαντας δυνάμεων και ικανοτήτων. Όμως το νέφος των τραυματικών εμπειριών και των αντιλήψεων που προέκυψαν από αυτές τον κρατάς εν άρκη. Τι χρειάζεται για να βγει αυτός ο γίγαντας από αυτό το λίθαργο? Δεν μπορεί να βγει. Διότι οι περισσότεροι άνθρωποι κάθε φορά που θα ξεπηδήσει μια δυσκολία επικεντρώνονται αποσπασματικά στο να ξεπεράσουν τη συγκεκριμένη δυσκολία. Δεν ασχολούνται με τον όλο εαυτό τους. Έτσι για μία στιγμή διαπιστώνουν κάποια βελτίωση, αλλά μετά μπορεί να επανέλθουν στα ίδια. Για να ξυπνήσει ο γίγαντας και να μείνει ξύπνιος, χρειάζεται μία ριζική αναμόρφωση της προσωπικότητας. Και αυτό είναι κάτι στο οποίο οι 8+1 δρόμοι ζωής ξεχωρίζουν από το οτιδήποτε άλλο. Ο σκοπός που έχει το 8+1 δρόμοι ζωής δεν είναι να αντιμετωπίσουν μόνο ένα πρόβλημα, αλλά να σε βοηθήσουν να αναπλάσεις ολοκληρωτικά το χαρακτήρα σου.
Γιατί μια ριζική ανάπλαση της προσωπικότητας είναι σημαντική? Διότι ένα σύμπτωμα ή μια δυσκολία μπορεί να έχει ρίζες σε εντελώς διαφορετικά αίτια από αυτά που φαίνονται. Αν αντιμετωπίσεις το σύμπτωμα μόνο, μπορεί να επανέλθει μετά από λίγο. Αν εξετάσεις ολόκληρη την προσωπικότητά σου, όχι μόνο απαλλάσσεσαι από πολλά συμπτώματα, αλλά θωρακίζεσαι και από μελλοντικές δυσάρεστες καταστάσεις. Το 8+1 δρόμοι ζωής είναι μηνιαία μαθήματα. Το κάθε μάθημα περιγράφει διάφορες πτυχές από ένα πρόβλημα με παραδείγματα και εξηγεί πώς να το αντιμετωπίσεις με διάφορες πρακτικές. Το ωραίο όμως είναι ότι κάθε μάθημα έχει ένα πρόγραμμα 2 εβδομάδων, όπου περιγράφει τι πρακτική να κάνεις κάθε ημέρα. Γιατί πρόγραμμα 2 εβδομάδων σε μηνιαίο μάθημα? Γιατί ως άνθρωποι έχουμε και υποχρεώσεις. Σε περίπτωση που δεν προλάβεις σε 2 εβδομάδες, έχεις περιθώριο άλλες 2 εβδομάδες να αναπληρώσεις τα κενά χωρίς ενοχές. Τώρα, γιατί λέμε 8+1 και όχι 9? Γιατί το τελευταίο μάθημα το δίνουμε ως δώρο, αφού ολοκληρώσεις τα άλλα 8. Πιστεύουμε ότι ο άνθρωπος δεν είναι μόνο σώμα και ύλη. Το ένατο μάθημα λοιπόν εξηγεί πως ορισμένες φορές οι ασθένειες ή τα ατυχήματα δεν βασίζονται μόνο σε σωματικά αίτια ή συμπτώσεις, αλλά μερικές φορές σχετίζονται με μυστικές και ασυνείδητες προθέσεις μας. Αυτό το μάθημα δεν περιλαμβάνεται στην τιμή, σου το δίνουμε ως δώρο. Επαφίεται σε εσένα πώς θα το χρησιμοποιήσεις. Απόκτησε τώρα το πρώτο μάθημα εντελώς δωρεάν. Πήγαινε εδώ δεξιά και γράψε το όνομά σου και το email σου. Και το πρώτο μάθημα θα γίνει δικό σου. Καθώς θα διατρέχεις αυτά τα μαθήματα, υπάρχει ένας σοβαρός κίνδυνος. Στην αρχή μπορεί να σου φανούν πολύ απλοϊκά και να μην τους δώσεις αρκετή σημασία. Άνθρωποι όμως που εφάρμοσαν τη σειρά αυτή των μαθημάτων, όλοι συμφωνούν ότι πίσω από την απλότητα των κειμένων και των πρακτικών βρίσκεται μια πανίσχυρη δύναμη που αλλάζει τη ζωή σου. Ποια είναι αυτή η πανίσχυρη δύναμη? Το να γνωρίζεις και να εφαρμόζεις με ακρίβεια τα βασικά. Αυτό είναι που φέρνει το πιο δυναμικό αποτέλεσμα με φυσικό και αβίαστο τρόπο. Πήγαινε λοιπόν εδώ δεξιά, βάλε το όνομα και το email σου, πάρε το πρώτο μάθημα και έλα να δημιουργήσουμε μαζί τη δική σου επιτυχία. Σου εύχομαι αυτό να είναι η αρχή για ένα συναρπαστικό ταξίδι συγκλονιστικών αποκαλύψεων. Καλή σου επιτυχία και ελπίζω να τα πούμε μέσα.